Καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο του podcast της IEEE PES South SBC. Είμαι ο Αναστάσης και μαζί μου είναι ο Μιχάλης Χρανθουδάκης. Γεια σας και από μένα. Είμαστε και οι δύο φοιτητές στο τμήμα ηλεκτρολόγων μηχανικών και μηχανικών υπολογιστών του ΑΠΙΘΙΤΑ και πάμε να ξεκινήσουμε κάτι διαφορετικό. Ένα podcast της ομάδας μας για τον κόσμο της ενέργειας. Η ιδέα είναι απλή. Να φτιάξουμε ένα χαλαρό κλίμα όπου θα μιλάμε με ανθρώπους του χώρου. Επαγγελματίες, απόφοιτους, ερευνητές που ασχολούνται με την ενέργεια στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Να μας πούν πώς είναι στην πράξη τα πράγματα. Ουσιαστικά θέλουμε μέσα από αυτές τις συζητήσεις να δούμε πώς είναι να δουλεύεις ή να σπουδάζεις στον τομέα της ενέργειας, ποιες είναι οι ευκαιρίες, τι ρόλους μπορείς να ακολουθήσεις και γενικά τι να περιμένεις από αυτή την κατεύθυνση. Και όλο αυτό μέσα από τη ματιά ενός φοιτητή, έτσι. Δεν είμαστε ειδικοί, είμαστε κι εμείς στη φάση που ψάχνουμε, μαθαίνουμε και θέλουμε να καταλάβουμε τι παίζει εκεί έξω. Οπότε το podcast είναι λίγο σαν να το ανακαλύπτουμε όλοι μαζί. Ακριβώς. Δεν έχουμε κάποιο αυστηρό χρονοδιάγραμμα ή πρόγραμμα επεισοδίων. Απλώς θέλουμε να φέρνουμε κουβέντες που έχουν ουσία και μπορούν να βοηθήσουν όποιον ενδιαφέρεται για την ενέργεια ή ψάχνει να δει αν αυτή η κατεύθυνση του ταιριάζει τελικά. Ειδικά για όσους φοιτούν στο ΑΠΙΘΙΤΑ και δεν έχουν αποφασίσει ακόμα ποια κατεύθυνση να ακολουθήσουν, ελπίζουμε αυτό το podcast να τους δώσει μια καθαρή εικόνα για το τι προσφέρει η κατεύθυνση της ενέργειας στους ηλεκτρολόγους μηχανικούς. Σε κάθε επεισόδιο θα έχουμε και καλεσμένους που θα μας μιλούν για τη δική τους πορεία, θα μας δίνουν tips και θα μας βοηθούν να γνωρίσουμε καλύτερα τον χώρο που συνεχώς εξελίσσεται. Και φυσικά, στο πρώτο επεισόδιο ξεκινάμε από το σπίτι μας με καλεσμένο τον πρόεδρο της ομάδας Γιάννη Χατζίνα και τον υπεύθυνο καθηγητή της IEEE PES South SBC, κύριο Παπαδόπουλο Θεόφιλο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε από τον πρώτο μας καλεσμένο, τον πρόεδρο της ομάδας. Καλησπέρα, πρόεδρε. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε πρώτα με σένα. Πες μας λίγο λόγια για σένα και για το πώς ξεκίνησες αυτή την ομάδα. Ωραία, είμαι ο Γιάννης Χατζίνας, φοιτητής 5ου έτους στη Σχολή Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών του ΑΠΙΘΙΤΑ και είμαι στον τομέα της ενέργειας. Η ενασχόλησή μου με το IEEE ξεκίνησε στο 3ο έτος από το IEEE Student Branch της σχολής μας. Πέρυσι, μπαίνοντας στο 4ο έτος και επιλέγοντας τον τομέα της ενέργειας, παρατήρησα ότι σε πολλές σχολές στην Ελλάδα υπήρχε ενεργό το chapter του IEEE Power and Energy Society, αλλά στη δική μας όχι. Μαζί με κάποια παιδιά που ήταν υποψήφιοι διδάκτορες και είχαν την εμπειρία της δημιουργίας τέτοιων IEEE chapters, ξεκινήσαμε να ψάχνουμε τη διαδικασία δημιουργίας του. Βρήκαμε υπεύθυνο καθηγητή, τον κύριο Παπαδόπουλο Θεόφιλο. Τελικά ανακαλύψαμε ότι η ομάδα υπήρχε πριν αρκετά χρόνια, αλλά τελευταία δεν ήταν ενεργή. Οπότε δεν ήταν πιο εύκολο να την οργανώσουμε και με αυτόν τον τρόπο ξαναδημιουργήθηκε το chapter της IEEE Power and Energy Society στη σχολή μας. Τέλεια. Φαντάζομαι ότι πολλοί ακροατές μας δεν θα έχουν ακούσει αυτό το όνομα. Φυσικά, ακόμα και εμείς όταν το συζητάμε, κάποιοι μας κοιτάνε λίγο περίεργα. Αλλά για αυτούς που ακούνε πρώτη φορά για την ομάδα, πώς θα την περιέγραφες? Ποιος είναι ο βασικός σκοπός της ομάδας αυτής? Τέλεια, ναι, όντως, μας ρωτάνε πολύ. Λοιπόν, η IEEE PES South είναι η μοναδική ομάδα του ΑΠΙΘΙΤΑ που ασχολείται αποκλειστικά με την ενέργεια. Αποτελεί chapter του Παγκόσμιου Διεθνούς Οργανισμού IEEE Power and Energy Society, που είναι ο μεγαλύτερος οργανισμός στον τομέα της ενέργειας. Τώρα, λοιπόν, στη σχολή μας πιστεύω ότι η σχολή μας δεν παρέχει τόσο καλή ενημέρωση στους φοιτητές για τις δυνατότητες του τομέα ενέργειας έως το 3ο έτος, και αυτό είναι το κενό που θέλουμε να καλύψουμε. Γι' αυτό ο σκοπός μας είναι να φέρουμε τους φοιτητές πιο κοντά στον κόσμο της ενέργειας, να τους βοηθήσουμε να γνωρίσουν τα διαφορετικά αντικείμενα του τομέα, τα οποία είναι πάρα πολλά και κανείς δεν γνωρίζει, όπως είναι η παραγωγή, τα δίκτυα, οι αγορές ενέργειας, οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, η αποθήκευση, έξυπνα δίκτυα και πολλά άλλα ακόμα τα οποία κανείς δεν γνωρίζει. Οπότε στόχος μας είναι να τους φέρουμε σε επαφή με όλα αυτά, αλλά και με εταιρείες και επαγγελματίες του κλάδου. Και τέλος, σημαντικό είναι ότι μπορεί κάποιος να πάρει και πρακτικές ευκαιρίες, να αναλάβει κάποιο project, τη διοργάνωση κάποιου workshop, που τα θεωρώ πολύ σημαντικά. Οπότε, αυτό που μας κάνει να ξεχωρίζουμε είναι ότι θέλουμε να αποτελέσουμε μια γέφυρα μεταξύ του πανεπιστημίου και της αγοράς εργασίας, να δώσουμε χώρο στους φοιτητές του τομέα μας να δημιουργήσουν, όχι απλά να παρακολουθούν, και να χτίσουμε όλοι μαζί μια ενεργειακή κοινότητα μέσα στο πανεπιστήμιό μας. Τώρα που είπαμε λίγο για την ομάδα, να πούμε για λίγο πώς δημιουργήθηκε η ομάδα και πώς έχει εξελιχθεί μέχρι σήμερα. Ωραία, τέλεια. Όπως είπα και πριν, δημιουργήθηκε πέρυσι, το 2024 προς 2025.
αμέσως ενδιαφέρθηκαν πολλοί φοιτητές, ειδικά του 4ου έτους, και γίναμε κυριολεκτικά από την αρχή μια μεγάλη παρέα ή μια πραγματική ενεργειακή κοινότητα, αν θες καλύτερα. Και μέχρι σήμερα που μιλάμε, που κάνουμε αυτό το πρώτο επεισόδιο του podcast, εξελίσσεται πάρα πολύ καλά. Τώρα, σαν πρόεδρος που είσαι και από την αρχή στην ομάδα, ποιες στιγμές ή δράσεις ξεχωρίζεις από την πορεία της? Ωραία. Στο πρώτο τρίμηνο της ομάδας μας, φέτος Μάρτιο με Μάιο, στο αερινό εξάμηνο, διοργανώσαμε πάρα πολλές εκδηλώσεις, ομιλίες, πραγματοποιήσαμε εκδρομές. Αυτή που ξεχωρίζω σίγουρα είναι η πρώτη μας ομιλία, το Energy Talks, το οποίο διαφημίστηκε πολύ. Είχε αρκετό κόσμο, μιλήσαμε για διάφορα θέματα και από το οποίο άρχισε να μας μαθαίνει και ο κόσμος σιγά σιγά, πιστεύω. Πολύ ωραία. Να ρωτήσω, αν υπήρξαν προκλήσεις στην πορεία και αν όντως υπήρξαν, πώς αντιμετωπίσαμε? Ωραία. Αυτή είναι όντως μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση, γιατί όντως υπήρξαν κάποιες μικρές προκλήσεις, αλλά θεωρώ ότι τις ξεπεράσαμε. Για παράδειγμα, η αρχική οργάνωση και ο συντονισμός της ομάδας, που έγιναν όλα από το μηδέν. Στην αρχή μας πήρε λίγο καιρό μέχρι να το βρούμε. Και αργότερα η χρονοδιαχείριση παράλληλα με τις εργασίες, τα μαθήματα, ειδικά του αερινού εξαμήνου 4ου έτους που έχει αρκετές εργασίες, ήταν λίγο ζώρικο, αλλά πιστεύω ότι γι' αυτό ακόμα θα ξεπεράσαμε. Θα συμφωνήσω ότι το τελευταίο αερινό εξάμηνο ήταν από τα καλύτερα της σχολής και μπορούν να συμφωνήσουν και όλα τα μέλη, φαντάζομαι. Παρ' όλα αυτά, με τι θα ασχοληθούμε αυτή τη στιγμή, με τι θα ασχοληθούμε στο προσεχές μέλλον και ποια project τρέχουν αυτή τη στιγμή? Ωραία. Γενικά η ομάδα. Γενικά αυτό που ρωτάς είναι κάτι που μας το ρωτάνε συνέχεια, όσους ενδιαφέρεται να μπει στην ομάδα. Και χαίρομαι πολύ που το θίγεις. Αυτά που κάνουμε στην ομάδα είναι θεματικές ομιλίες για διάφορα θέματα, workshops τεχνικά και επαγγελματικής ανάπτυξης, επισκέψεις σε εταιρείες και οργανισμούς ενέργειας, αλλά και υπάρχει δυνατότητα να γίνει κάποιο φοιτητικό project, αν υπάρχει η διάθεση από κάποια ομάδα φοιτητών και ο χρόνος που απαιτείται προφανώς. Αυτή τη στιγμή προετοιμάζουμε το Career Day 2025 σε συνεργασία με το Student Branch του IEEE της σχολής μας και το IEEE Industry Application Society Chapter IAS αλλιώς, με τα οποία συνεργαζόμαστε, που έχει ως στόχο τη σύνδεση των φοιτητών με εταιρείες του κλάδου, όχι μόνο του ενεργειακού, γιατί θα είναι και των άλλων τομέων, αλλά όπως γίνεται κάθε χρόνο, στις 24-25 Νοεμβρίου αυτό. Ναι, ένας άλλος στόχος που έχουμε θέσει σε αυτό το εξάμηνο είναι να κάνουμε μια σειρά εταιρικών επισκέψεων, έτσι ώστε στο τελευταίο μας χρόνο στη σχολή να δούμε και εμείς πιο πρακτικά πράγματα μέσα από την αγορά εργασίας. Επίσης, πολύ σημαντικό project είναι αυτό που ξεκινάμε αυτή τη στιγμή με το podcast, το οποίο ήταν η ιδέα της ομάδας από την πρώτη μέρα, ειδικά των παιδιών που το πραγματοποιούν, και το οποίο έχει ως στόχο τη μετάδοση της γνώσης και τη φιλοξενία ανθρώπων του κλάδου, όπως είπατε στην αρχή, και ελπίζω να πάει απίστευτα. Λοιπόν, ας μιλήσουμε λίγο πιο για την οργάνωση της ομάδας, πιο πολύ. Πώς μοιράζονται οι ρόλοι και οι ευθύνες μεταξύ των μελών? Ωραία, πολύ καλή ερώτηση. Πέρυσι συμφωνήσαμε μεταξύ μας η ομάδα να είναι οργανωμένη σε υποομάδες. Κάθε υποομάδα έχει τον δικό της team leader, που είναι υπεύθυνος για την υποομάδα του και έχει καθορισμένες αρμοδιότητες. Τα project υλοποιούνται ομαδικά. Κάθε ομάδα λαμβάνει το δικό της κομμάτι για να έρθει στο τέλος το αποτέλεσμα που θέλουμε σε κάθε event ή κάθε project που θέλουμε να φέρουμε εις πέρας. Οκ. Τώρα, την ομάδα, σε λίγα χρόνια από τώρα, πώς τη φαντάζεσαι εσύ? Πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση, γιατί συνδέεται άμεσα με το γιατί ξεκινήσαμε την ομάδα. Σε λίγα χρόνια από τώρα, φαντάζομαι την IEEE South ως μια ομάδα με δυνατή ταυτότητα μέσα στο πανεπιστήμιο, στο ΑΠΙΦΙΤΑ, που συνεχίζει να εξελίσσεται από γενιά σε γενιά φοιτητών. Ελπίζω να βλέπουμε τα παιδιά που θα βρίσκονται στη θέση μας να τρέχουν την ομάδα με ακόμη περισσότερο πάθος και δημιουργικότητα, κρατώντας ζωντανή την κουλτούρα συνεργασίας που χτίζουμε σήμερα. Εν ολίγης, θα ήθελα αυτή η ομάδα να αποτελέσει το έναυσμα, έτσι ώστε περισσότεροι φοιτητές της σχολής μας, αλλά και άλλων σχολών, να δουν τον τομέα ενέργειας με μια άλλη ματιά. Η χώρα μας αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο επίκεντρο της ενεργειακής μετάβασης. Και το όραμά μας είναι οι φοιτητές και οι απόφοιτοι της σχολής μας να παίξουν καθοριστικό ρόλο σε αυτό. Αυτός είναι ο στόχος μας και ο λόγος για τον οποίο ξεκίνησε αυτή η ομαδική προσπάθεια πέρυσι. Λοιπόν, Πρόεδρε, πρέπει να μας μιλήσεις και λίγο για το τι έχεις κερδίσει εσύ προσωπικά από την εμπειρία σου στην ομάδα.
Εννοείται. Έχω κερδίσει πάρα πολλά πράγματα από όταν ξεκίνησα να ασχολούμαι με τις φοιτητικές ομάδες του IEEE. Το κυριότερο είναι ότι ανέπτυξα πολλά soft skills, όπως η οργανωτικότητα, η υπευθυνότητα, η επικοινωνία, η ομαδική εργασία, τα οποία θεωρώ πολύ σημαντικά, ιδιαίτερα για μετά τη σχολή, για κάθε φοιτητή. Να συντονίζω ανθρώπους με διαφορετικούς ρόλους από τη θέση μου αυτή του Προέδρου. Απέκτησα πολλές νέες γνώσεις στον ενεργειακό τομέα, ειδικά αυτή τη χρονιά με τη συμμετοχή μου στην ΠΕΣ, τα οποία δεν μπορεί κάποιος να τα μάθει μόνο μέσα στα μαθήματα. Ήρθα σε επαφή με εταιρείες του κλάδου, γεγονός που με βοήθησε να βρω και μια πρακτική που με ενδιέφερε αρκετά. Αλλά το πιο σημαντικό νομίζω είναι ότι δημιούργησα δυνατές φιλίες, έγινα μέλος μιας κοινότητας με κοινά ενδιαφέροντα και όραμα και αυτό πιστεύω ότι είναι το πιο σημαντικό. Να προσθέσω κάπου εδώ ότι συμφωνώ πάρα πολύ και επαυξάνοντας είναι κάτι που έλειπε και πάλι καλά βελτίωσε τον τρόπο που υπάρχει ένα κλίμα στη σχολή και κλίμα μέσα σε κάθε μάθημα. Γνωριζόμαστε πλέον όλοι μέσα σε κάθε μάθημα. Ακριβώς, είναι αρκετά ιδιαίτερο αυτό το κλίμα. Αλλά για τους καινούριους τεταρτοετής, τους τριτοετής, αλλά και για όποιον ενδιαφέρεται να συμμετάσχει σε αυτό το εγχείρημα, τι θα έλεγες? Θα έλεγα να το κάνει χωρίς δεύτερη σκέψη. Δεν πρόκειται κανείς ποτέ να μετανιώσει, γιατί όσα κερδίζει είναι πολύ περισσότερα από το χρόνο που επενδύει. Θα έχει την ευκαιρία να γνωρίσει νέα άτομα και να κοινωνικοποιηθεί, που είπαμε πόσο σημαντικό είναι, να αποκτήσει πολύτιμες γνώσεις και εμπειρίες, να χτίσει επαφές με τον επαγγελματικό χώρο και με διάφορες εταιρείες και να εξελιχθεί τόσο προσωπικά όσο και επαγγελματικά. Και για αυτά τα recruitment, πώς μπορεί κάποιος να μπει στην ομάδα, ένας άλλος συμφοιτητής μας προφανώς? Ωραία. Αρχικά, όπως είπες, κάνουμε recruitment 1 με 2 φορές το χρόνο, γιατί θέλουμε συνεχώς η ομάδα να ανανεώνεται και να συνεχίζουν οι επόμενοι. Επίσης, αν κάποιος ενδιαφέρεται άμεσα, μπορεί να στείλει μήνυμα στα social media της ομάδας μας, είτε στο Instagram, είτε στο LinkedIn, είτε κάποιο email. Και εννοείται όλα τα παιδιά, όλοι οι φοιτητές είναι ευπρόσδεκτοι να γίνουν μέλος της ομάδας μας και να μεγαλώσουμε αυτή την ενεργειακή κοινότητα και παρέα, όπως είπαμε προηγουμένως. Σίγουρα θα έχουμε το link κάτω από το βίντεο στο YouTube και στο podcast στο Spotify. Μιχάλη, δεν ξέρω αν έχεις κάτι να προσθέσεις. Όχι, νομίζω τα καλύψαμε όλα. Ό,τι θα μπορούσαμε να πούμε με τον Γιάννη, τον πρόεδρο της ομάδας μας. Πρόεδρο, σε παρακαλώ. Τον πρόεδρο της ομάδας μας, ναι. Και νομίζω ότι είναι ώρα να πάμε στον επόμενο καλεσμένο μας. Ναι, σωστά. Τον υπεύθυνο καθηγητή της ομάδας μας, κύριο Παπαδόπουλο Θεόφιλο. Κύριε Παπαδόπουλο, καλώς ορίσατε στο podcast μας, ή μάλλον καλώς ορίσατε πίσω στο Teamy. Είστε απόφοιτος του τμήματός μας, στη συνέχεια διδάκτορας και τώρα, μετά από αρκετά χρόνια ως καθηγητής στο Δημοκρίτιο, επιστρέφετε ως καθηγητής. Πώς αισθάνεστε για αυτή την επιστροφή? Καλώς σας βρήκα, λοιπόν. Ναι, ήμουν φοιτητής στο Teamy, έκανα το διδακτορικό μου στη συνέχεια και μετά ήμουν και μεταδιδακτορικός ερευνητής για κάποια χρόνια μέχρι το 2014. Επίσης στο Teamy, στο εργαστήριο των ΣΥΕ. Οπότε και παράλληλα εκείνο το διάστημα δούλευα ως ορομίστιος καθηγητής στο ΤΕΙ Αυτοματισμού στη Σύνδο, τότε ΤΕΙ Αυτοματισμού, και στο τμήμα ηλεκτρολόγων μηχανικών του ΤΕΙ Κοζάνης τότε. Το 2014 βγήκε ο διορισμός μου για το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο, που εκεί ήμουνα 10 χρόνια και τελικά επέστρεψα στο εργαστήριο, στο τμήμα μας. Στο Alma Mater που λένε δηλαδή. Πώς να νιώθω? Ωραία, πολύ καλά. Εντάξει, γνώριμα μέρη, γνώριμα πρόσωπα, φίλοι, συνεργάτες από παλιά. Όχι ότι ήταν άσχημα στην Ξάνθη, καθόλου. Μια νέα αρχή. Εντάξει, σίγουρα είναι καλύτερο να δουλεύεις με άτομα τα οποία έχεις ξαναδουλεύσει στο παρελθόν και έχεις δημιουργήσει και μια σχέση. Υπάρχει αυτό σε μια παράδοση κοινή, ας πούμε. Ένας τρόπος σκέψης λίγο πιο κοινός, ας πούμε, θα το έλεγα. Καλό ήταν που εγώ προσωπικά νιώθω καλά έκανα που έφυγα. Με διευκόλυνε αρκετά και με ορίμασε αρκετά και επιστημονικά και σαν άνθρωπο. Αλλά σίγουρα εδώ είναι, όπως είπα, είναι μια κοινή παράδοση, ας πούμε, ένας κοινός τρόπος που έχουμε στο εργαστήριο και στον τομέα γενικότερα, οπότε νιώθεις πιο οικία. Και οι χώροι σου κάνουν να νιώθεις μια μεγαλύτερη οικειότητα. Ναι, είστε από το νέο κύμα καθηγητών που ήταν απόφοιτοι της σχολής, μαζί με άλλους 2-3. Ευχαριστώ για το κομπλιμέντο, για το νέο. Νέος σαν καθηγητής, πρόσφατα ερχόμενος, να το πούμε έτσι. Αν κάνει όμως κάποιος μια αναζήτηση, θα δει ότι έχετε μια μεγάλη ακαδημαϊκή και ερευνητική πορεία, με πολλά ερευνητικά προγράμματα και δημοσιεύσεις.
είμαι σίγουρος ότι θα υπήρχαν καλές και κακές στιγμές. Ποια θυμάστε ως τη μεγαλύτερη πρόκληση ή τη μεγαλύτερη επιτυχία από την οποία μάθατε τα περισσότερα και ποια θεωρείτε την πιο σημαντική? Οκ. Καταρχάς, πολλές φορές οι επιτυχίες δεν είναι αυτό που σε μαθαίνουν, αλλά αντιθέτως οι αποτυχίες. Νομίζω ότι η μεγαλύτερη πρόκληση ήταν ερευνητικά, ήταν στο διδακτορικό. Εκείνη η περίοδος, δηλαδή εκείνο το κομμάτι της έρευνας. Και μην ξεχνάμε ότι είναι και στα πρώτα μου βήματα, οπότε δεν είχα την ωριμότητα για να αντιμετωπίσω τις όποιες προκλήσεις και προβλήματα που είχα συναντήσει τότε. Οπότε θεωρώ μάλλον τότε ερευνητικά σαν πρόκληση. Από εκεί και πέρα, όμως και σήμερα και κατά τη διάρκεια όλων αυτών των ετών, συναντάω διάφορες προκλήσεις ερευνητικές. Νέα προβλήματα δηλαδή να αναλύσεις. Δεν τα έχω όλα στο κεφάλι μου λυμμένα. Και επίσης να πω κιόλας ότι ανέφερες ότι υπάρχει ένα αρκετά σημαντικό δημοσιευμένο έργο και έργα. Αυτά δεν τα έκανα μόνος μου. Είχα καλούς συνεργάτες, έχω και ελπίζω να έχω καλούς συνεργάτες και καλή ομάδα. Είναι απαραίτητο. Δεν μπορείς να πετύχεις πολλά πράγματα από μόνος σου πλέον στις μέρες μας. Δεν είμαστε στα χρόνια του Maxwell, του Heaviside, ξέρω εγώ, που ήταν επιστήμονες μόνοι τους που δουλεύανε. Πρέπει να έχεις μια ομάδα. Οπότε ναι, θα έλεγα μάλλον τότε, έτσι ερευνητικά, ίσως τότε, αυτό είναι που θυμάμαι πιο έντονα. Και επίσης ήταν το πρώτο ερευνητικό πρόγραμμα που είχα, χρηματοδοτούμενο από το ΕΛΙΔΕΚ. Ήταν στο Δημοκρίτιο, αλλά ήταν σε συνεργασία με το Αριστοτέλειο και με άλλα πανεπιστήμια. Τότε η πρόκληση ήταν διαφορετική, ήταν στο να μπορέσεις να συντονίσεις ένα σύνολο ανθρώπων, μια μεγαλύτερο group, διάφορες ομάδες, να μπορέσουν να λειτουργήσουν μεταξύ τους και ερευνητικά και σε επίπεδο συνεργασίας και διαδικαστικά, το administration, και αυτό είναι ένα ζήτημα. Οπότε αυτά θεωρώ έτσι σαν τις δύο μεγαλύτερες προκλήσεις, έτσι όπως το θέσεις σαν πρόκληση. Από εκεί και πέρα σας είπα ότι ερευνητικά δηλαδή συνεχώς κάθε καινούριο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε είναι μια νέα πρόκληση. Η έρευνα έχει αυτό το ωραίο και το δύσκολο ταυτόχρονα. Δεν κάνει εγώ Δεν σταματάει ποτέ η έρευνα. Ποτέ. Τώρα αναφέρουμε ότι εκτός από την ακαδημαϊκή ιδιότητα και υπεύθυνος καθηγητής της ομάδας μας, είστε επίσης senior member και πιο σημαντικό αντιπρόεδρος της IEEE PES Greece. Καταρχάς, τι ακριβώς κάνει το IEEE PES στην Ελλάδα και ποιοι είναι οι στόχοι σας από αυτή τη θέση που έχετε αναλάβει? Καταρχάς, εγώ πιο σημαντικό θεωρώ ότι είμαι advisor του PES της Θεσσαλονίκης. Αυτό το πρόεδρο δεν το λέω στην κομπλιμέντο, αλλά έτσι είναι. Λοιπόν, να σας πω, το PES, το chapter, το βασικότερο του είναι η οργάνωση αυτής της ημερίδας, το PowerEd. Το PowerEd είναι μια ημερίδα η οποία γίνεται ετησίως, Νοέμβριο-Δεκέμβριο, και περιλαμβάνει την παρουσίαση περίπου 12 διπλωματικών εργασιών, οι οποίες έχουν ολοκληρωθεί το προηγούμενο χρονικό διάστημα, το προηγούμενο έτος. Από όλα τα πανεπιστήμια, από όλα τα τμήματα ηλεκτρολόγων, μηχανικών και μηχανικών υπολογιστών της Ελλάδος. Οπότε, δηλαδή, παραδοσιακά συμμετείχαν εκεί πέρα τα 4 μεγάλα πανεπιστήμια, το MEP, το ΑΠΙΘΙΤΑ, η Πάτρα και το Δημοκρίτιο, και πλέον εδώ και κάποια χρόνια και τα Χανιά, ο Βόλος, η Κοζάνη, το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής. Οπότε λοιπόν στέλνουν οι φοιτητές οι οποίοι έχουν ολοκληρώσει την διπλωματική τους εργασία σε μια επιτροπή, γίνεται αξιολόγηση και 12 διπλωματικές εργασίες πηγαίνουν και παρουσιάζουν κάθε χρόνο σε μια διαφορετική πόλη, σε ένα διαφορετικό τμήμα την εργασία τους. Υπάρχει βραβείο, εντάξει, αλλά δεν είναι αυτό κυρίως η πρόκληση το ωραίο. Το ωραίο είναι ότι βλέπεις λίγο και διπλωματικές εργασίες αρκετά νέος, τι έχουν κάνει οι άλλοι συνάδελφοι σε άλλα τμήματα. Οπότε έχεις σε μια πρώτη επαφή. Αυτό είναι ένα βασικό. Και από εκεί και πέρα είναι να γίνονται κάποιες ομιλίες, όσο είναι δυνατόν να τις οργανώνει το chapter δηλαδή, είτε στην Αθήνα, οπότε πολλές φορές έχουμε μια τηλεμετάδοση, εδώ στη Θεσσαλονίκη, 7 Νοεμβρίου εδώ ετοιμάζουμε μια ακόμα, είτε η Θεσσαλονίκη να μπορέσει να εκμεταλλευτεί κάποιον ομιλητή και να οργανώσει κάποιες ομιλίες. Αυτό είναι στο επίπεδο του chapter. Σε επίπεδο μετά τώρα του student branch, είναι πολύ περισσότερα πράγματα που μπορείς να κάνεις, γιατί έχουμε και τους φοιτητές, τις φοιτητικές ομάδες. Γιατί και το student branch το λέει και το όνομά του. Δηλαδή, ο πυρήνας είναι ο φοιτητής, δεν είναι ο advisor. Ο advisor είναι καθαρά να κάνει advice αυτό. Οπότε είναι, ρε παιδί μου, πιο καθοδηγητικός ο ρόλος. Από εκεί και πέρα έχουμε τα σχέδια, αν θέλετε να συζητήσουμε και για το branch, δηλαδή το τι έχουμε, τι σκεφτόμαστε γενικότερα. Εντάξει, για το branch νομίζω τα είπαμε, τα καλύψαμε λίγο και με τον πρόεδρο. Σχετικά με αυτό που είπατε με τις διπλωματικές, υπάρχει κάποια κεντρική ιδέα που πρέπει να είναι κοντά σε αυτές οι διπλωματικοί,
Ναι και όχι. Βασικά είχε ξεκινήσει ότι πρέπει να είναι στα ΣΥΕ, γι' αυτό είναι Power and Energy Society, αλλά δεν ισχύει αυτό πλέον. Δηλαδή, σε εμάς, τώρα για φέτος δηλαδή, έστειλα mail σε όλους τους καθηγητές του τομέα. Βασικά είχε βγει και ανακοίνωση γενικά από την IEEE, από το Power and Energy Chapter και πήγε σε όλους. Αλλά πλέον ναι, δηλαδή όλοι οι μηχανές, ψηλές τάσεις, υλικά, τα πάντα. Όλοι μπορούν να συμμετέχουν. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποιος περιορισμός. Αρκεί να είναι ενέργεια, να σχετίζεται με κάποιον τρόπο με την ενέργεια. Ως αντιπρόεδρος του ΠΕΣ, τι δράσεις πιστεύετε ότι λείπουν ή τι σχεδιάζετε για να φέρετε την αγορά εργασίας και τους μηχανικούς της πράξης πιο κοντά σε εμάς, τους φοιτητές? Εντάξει, στην Ελλάδα λίγο αυτή η σύνδεση δεν είναι τόσο οργανωμένη, θα έλεγα, σε σχέση με το εξωτερικό δηλαδή, αλλά γίνονται βήματα και ενέργειες και δράσεις, ξεκινώντας από το να προσκαλούμε αλούμνοι του ΑΠΙΘ ή και όχι, αλλά οι αλούμνοι είναι το πιο εύκολο, δικούς μας, οι οποίοι δραστηριοποιούνται τώρα στη βιομηχανία, γενικά στο επάγγελμα, ώστε να έρθουν να δώσουν ομιλίες. Πολλές φορές, μάλιστα, όποτε έχει τύχει, εγώ τους λέω, δηλαδή, μην επικεντρωθείτε μόνο στο επιστημονικό κομμάτι ή το επαγγελματικό, αλλά οι φοιτητές θέλουν να μάθουν πράγματα και για το επάγγελμα, δηλαδή πώς είναι οι συνθήκες, τι προϋποθέσεις θέλουν, τι άλλα skill χρειάζονται, τέλος πάντων. Μπορούν να οργανωθούν, αυτό μπορεί να γίνει πιο οργανωμένα και σε επίπεδο mentoring, δηλαδή να υπάρχει κάτι πιο συστηματικό, ώστε να υπάρχουν κάποιοι επαγγελματίες από τη βιομηχανία, ένα work group, τέλος πάντων, όπου να παρέχουν τέτοιου είδους συμβουλευτικές συμβουλές, τέλος πάντων, στους φοιτητές και τη γνώση τους και τη γνώμη τους από το επάγγελμα. Φυσικά είναι οι επισκέψεις που οργανώνονται και στα πλαίσια των μαθημάτων, αλλά και στα πλαίσια του student branch, έτσι ώστε να έρθουν σε επαφή. Ίσως μάλλον αυτό είναι και καλό πολλές φορές, γιατί στον τόπο ακριβώς όπου δραστηριοποιείται κάποιος μπορεί να δει από κοντά κάποια πράγματα, προφανώς και τεχνικά, αλλά τον φέρνει και σε επαφή τον φοιτητή. Μπορούν να γίνουν ημερίδες, υπάρχουν δηλαδή webinar, μπορούν να διοργανωθούν, έτσι ώστε να τους προσκαλούμε. Πολλές φορές, μάλιστα, ακόμα και στα πλαίσια των μαθημάτων. Το είχα κάνει μια φορά στο Δημοκρίτιο. Μπορώ να σας πω και το παράδειγμα. Ήταν στο κομμάτι, ας πούμε, στο αντίστοιχο μάθημα μεταφορά διανομή, που είχε να κάνει με τα συστήματα καλωδίων. Γιατί είχε εκείνες τις μέρες ένας συνάδελφός μου και φίλος, ο αλούμνη και αυτός το ΑΠΙΘ, ο κύριος Χρυσοχώος από τα ελληνικά καλώδια, είχε έρθει και είχε συμμετέχει ενεργά στο μάθημα. Οπότε δηλαδή σε κάποια κομμάτια τα οποία και εγώ με κάλυπτε και παρήχε και τη γνώση του. Και μετά έκανε και μια παρουσίαση σχετικά με την ερευνητική δραστηριότητα που έχουν στα ελληνικά καλώδια. Θεωρώ ότι ήταν ένα από τα top μαθήματα που είχα κάνει ποτέ ever. Και μάλιστα αυτό και παιδαγωγικά υποστηρίζεται, δηλαδή να έρχονται επαγγελματίες και να συμμετέχουν πέρα από όλες τις δραστηριότητες που σας είπα, αλλά και μέσα στο μάθημα ενεργά. Σίγουρα αυτός είναι και ο στόχος της ομάδας μας και του podcast, να φέρει τον εργασιακό χώρο στα αυτιά των φοιτητών. Ειδικά τώρα μιλάμε για μηχανικούς, είναι απαραίτητο. Δεν αυτά τα πράγματα πάνε. Σίγουρα. Να μείνω λίγο σε κάτι που είπατε. Είπατε για το networking. Το ακούμε πολύ συχνά. Απλά θέλω να ρωτήσω πόσο σημαντικό θεωρείτε ότι είναι αυτό για την καριέρα μας, ή αν είναι απλά, όπως θα πούνε κάποιοι, δημόσιες σχέσεις, σε εισαγωγικά. Είναι σημαντικό τελικά. Και αυτό γιατί καταρχάς ο άλλος σε μαθαίνει και προσωπικά. Ας πούμε, τώρα, networking εγώ μπορώ να θεωρήσω και το να πας να παρουσιάσεις σε ένα συνέδριο, έτσι. Οπότε ο άλλος σε βλέπει ρε παιδί μου, ότι ο Παπαδόπουλος, ξέρω εγώ, ότι κάνει αυτό το πράγμα. Και εφόσον η δουλειά σου είναι και καλή, ξέρει ότι αυτός, τέλος πάντων, ότι η δουλειά του όντως είναι καλή, ρε παιδί μου. Θα σου κάνει και κάποια ερώτηση, μετά στο διάλειμμα μπορείς να συζητήσεις μαζί του. Είναι διαφορετικά το face to face, όπως να το κάνεις. Οπότε, σε μαθαίνει ο άλλος καλύτερα. Είναι και θέμα ότι διευρύνεις το κοινωνικό σου δίκτυο. Αύριο μεθαύριο θα αντιμετωπίσεις ένα πρόβλημα το οποίο εσύ δεν θα ξέρεις να το λύνεις. Και σου θυμάσαι απευθείας ότι, σε αυτό έχει δουλέψει και ο τάδε, τον οποίο τον ξέρω. Τι θα κάνεις, θα αρχίσεις να ψάχνεις στο LinkedIn αβέρτα ή ξέρω εγώ, στον πρώτο τον οποίο θα απευθυνθείς είναι κάποιον τον οποίο γνωρίζεις προσωπικά και ειδικά κάποιον τον οποίο εμπιστεύεσαι κιόλας. Να σας πω ακόμα ένα άλλο χαρακτηριστικό παράδειγμα. Εγώ πηγαίνω, ας πούμε, πολλά χρόνια σε ένα συνέδριο, το UPEC, που είναι
αρκετά student-oriented, κυρίως είναι δηλαδή για μεταπτυχιακούς φοιτητές και υποψήφιους διδάκτορες να παρουσιάσουν τα πρώτα δείγματα της δουλειάς τους, αλλά όχι μόνο. Από το 2009. Λοιπόν, από το 2009 μέχρι το 2025 που είμαστε τώρα είναι τόσα χρόνια. Μέσα σε αυτά τα χρόνια έχουμε αναπτύξει φιλίες εκεί πέρα με ανθρώπους οι οποίοι το πηγαίνουν τακτικά. Φέτος θα ξεκινήσει ένα ερευνητικό πρόγραμμα, ένα Marie Curie, το οποίο προέκυψε μέσα από τη φιλία αυτή την οποία είχαμε με άλλους συναδέλφους. Γιατί τον πρώτο στον οποίο θα επιθυμείς, ξαναλέω, είναι κάποιον τον οποίο γνωρίζεις και δεν πιστεύεσαι. Ή ξέρεις, παιδί μου, που τέλος πάντων και τα χούγια του, εν πάση περιπτώσει. Οπότε σε αυτόν θα απευθυνθείς. Από εκεί ξεκινάει. Και επεκτείνεις. Το ίδιο είναι και για εσάς. Θα σας πω άλλο παράδειγμα για φοιτητή που είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Στην Ξάνθη ήμουν επίσης ο υπεύθυνος καθηγητής της ΙΑΣΤΕ, της Πολυτεχνικής του Δημοκρατίου. Δεν είχε πολλά άτομα, εντάξει, δεν ήταν πολύ δραστήρια, δεν είχε πολλές ευκαιρίες για δραστήρια. Ήταν μια χρονιά λοιπόν που ήταν μια φοιτήτρια που έτρεχε την ΙΑΣΤΕ, πολύ δραστήρια, η Ελένη. Λοιπόν, και είχαμε κάνει μια επικοινωνία με μια εταιρεία εδώ στη Θεσσαλονίκη, γνωστή, για να προσφέρει θέση πρακτικής άσκησης, γιατί η ΙΑΣΤΕ είναι πρακτική άσκηση. Λοιπόν, τέλος πάντων, οπότε παρουσίασε το έργο της ΙΑΣΤΕ και τα λοιπά και όλα αυτά. Και στο τέλος της κουβέντας, το HR, θυμάμαι η HR της είπε: κοίταξε να δεις, Ελένη, δεν ξέρω αν μπορέσουμε να δώσουμε κάποια πρακτική, είμαστε λίγο δύσκολοι. Πάντως, άμα θέλεις εσύ, μπορούμε με πολύ μεγάλη χαρά, είτε και για πρακτική, είτε ακόμα και για δουλειά να το συζητήσουμε. Οπότε βλέπετε ότι δίνει κάποια δυνατότητα. Και όλα είναι θεμιτά, έτσι. Δεν έγινε κάτι περίεργο ή πίσω από τη δημοσιότητα κάτι. Από μόνη της η κοπέλα το κέρδισε και της δόθηκε άνοιξε μια πόρτα. Αυτό. Οπότε δηλαδή καταλαβαίνετε, σας δίνουν πολλές δυνατότητες για πολλά πράγματα. Στο βιογραφικό είναι για μένα δείχνει έναν άνθρωπο ο οποίος είναι δραστήριος. Η συμμετοχή σε όλες αυτές τις ομάδες, σε όλα αυτά τα branches, τέλος πάντων. Ότι βγαίνει και λίγο παρά έξω. Αυτό. Σίγουρα βγαίνουμε έξω από το εύκολο του πτυχίου μόνο, της ολοκλήρωσης των σπουδών. Είναι κάτι που γνωρίζεις καινούριους φοιτητές, κάνεις φιλίες, κάνουμε τέτοια προγράμματα όπως το podcast. Αναλάβατε όμως πρόσφατα και το εργαστήριο συστημάτων ηλεκτρικής ενέργειας. Δεν είμαι ο διευθυντής του εργαστηρίου, γιατί ο κύριος Βρίσκας είναι ο διευθυντής του εργαστηρίου. Σίγουρα. Απλά ποιοι είναι οι προσωπικοί σας στόχοι, οι ερευνητικοί, και ποιο είναι το όραμα. Ωραία. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Εγώ και είναι ένας από τους λόγους που γύρισα, που γύρισα στο ΑΠΙΘΙΔΑ για μένα προσωπικά, ήταν ότι αυτό το εργαστήριο έχει μια πολύ μεγάλη κληρονομιά. Από πίσω ερευνητική και επιστημονική. Ξεκινώντας τον ιδρυτή του εργαστήριου, τον καθηγητή τον Πέτρο Τουδοκόπουλο, έτσι τον εκλειπώντα. Την οποία του συνεχίσανε μετά ο κύριος Μπακετζής, τον έχετε στα μαθήματα, ο κύριος Παπαγιάννης, ο κύριος Λαμπρίδης, έτσι. Λοιπόν, οπότε όλα αυτά τα χρόνια έχει αναπτυχθεί, έχει πάρθει αρκετή γνώση, αρκετά εργαλεία, πολλά μοντέλα, τα οποία αυτά μπορούμε και να τα αξιοποιήσουμε. Μέχρι, ξέρω εγώ, κάποια χρόνια αυτά τα κρατούσαμε πολλές φορές για εμάς. Όλη αυτή λοιπόν τη γνώση και τα εργαλεία μπορούμε να τα μοιραστούμε. Άμα θα δείτε στο site του εργαστηρίου των ΣΥΕ, κάποια από αυτά τα εργαλεία τα μοιραζόμαστε και μάλιστα έχουμε αρχίσει και τα εξελίσσουμε και σε συνεργασία με άλλους. Οπότε δηλαδή μια μεγαλύτερη διάχυση της γνώσης την οποία έχουμε αποκτήσει και φυσικά να την επεκτείνουμε. Αυτό όσον αφορά, σας λέω, δηλαδή όλη αυτή την κληρονομιά. Αλλά και ο μεγάλος πρωταρχικός στόχος είναι να δημιουργήσουμε ένα εργαστήριο physically πλέον αναφέροντας, το οποίο θα μπορούμε να κάνουμε testing σε πειράματα σε real time. Πάνω σε αυτό που είπατε, να σημειωθεί ότι πολλοί φοιτητές φαντάζομαι πιστεύουν ότι όλα αυτά τα μοντέλα και η έρευνα που γίνεται στο πανεπιστήμιο είναι κυρίως από καθηγητές, αλλά γίνεται σε συνδυασμό με φοιτητές σε προπτυχιακό επίπεδο στη διπλωματική τους ή και με υποψήφιους διδάκτορες. Φυσικά και έτσι είναι. Για τους προπτυχιακούς ξεκινάς από τη διπλωματική, έτσι. Τα πρώτα δείγματα, σας είπα προηγουμένως, μπορείτε να τα δείξετε στο PowerEd. Αλλά υπάρχουν και εργασίες και σε συνέδρια, ακόμα και σε περιοδικά που γίνονται δημοσιεύσεις, που είναι δουλειές από διπλωματικές εργασίες. Τώρα για τους υποψήφιους διδάκτορες δεν το συζητώ. Είναι ο πυρήνας της έρευνας. Η κύρια έρευνα γίνεται από τους υποψήφιους διδάκτορες. Είναι απαραίτητη, είναι βασικό στοιχείο, είναι δομικό στοιχείο της έρευνάς μας στο πανεπιστήμιο. Δεν γίνεται διαφορετικά. Νομίζω το είπα και προηγουμένως.
Ότι δεν υπάρχουν πλέον οι επιστήμονες οι μόνοι, όπως ήταν ο Μάξουελ, ξέρω εγώ, που δουλεύουν μόνοι τους μια ιδέα, ξέρω εγώ, στην αγγλική ύπαιθρο και έχουν μια έμπνευση μέσα σε ένα εργαστήριο απομονωμένη. Καμία σχέση. Ομάδες και συνεργασίες. Οπότε, ναι, οι φοιτητές, δηλαδή προπτυχιακοί, μεταπτυχιακοί υποψήφιοι διδάκτορες, το λέμε μεταπτυχιακοί και για άλλα τμήματα, από εκεί ξεκινάει η έρευνα και κυρίως εκεί παράγεται. Πολλοί φοιτητές όμως φοβούνται λίγο να κάνουν αυτό το επόμενο βήμα στην ακαδημαϊκή τους καριέρα. Τι θα λέγατε σε κάποιον που του αρέσει η ενέργεια, αλλά διστάζει να ακολουθήσει το δρόμο της έρευνας? Για να κάνει διδακτορικό βασικά συζητάμε, γιατί θεωρώ το διδακτορικό βασικό για να μπορείς να κάνεις έρευνα, όχι σαν χαρτί, αλλά το διδακτορικό για μένα είναι μια διαδικασία, μέσα από την οποία οριμάζεις επιστημονικά και ως άνθρωπος και αποκτάς κάποια skill, έναν τρόπο σκέψης, τον οποίο θεωρώ ότι δεν θα σου το δίνανε, δεν θα τον έπαιρνες τόσο εύκολα αν έβγαινες στο επάγγελμα. Και αποκτάς μια οριμότητα ερευνητική, ώστε όταν τελειώνεις το διδακτορικό να είσαι έτοιμος να επιλύσεις τουλάχιστον ένα ερευνητικό πρόβλημα. Θα νιώθεις, το είπε και πρόσφατα είχα ακούσει τον κύριο Δημουλιά που το έλεγε, όταν τελειώσεις το διδακτορικό θα νιώθεις ότι μπορώ να λύσω όλα τα προβλήματα. Έχεις την αυτοπεποίθηση. Δεν θα τα λύσεις, δεν μπορείς να τα λύσεις, αλλά έχεις την αυτοπεποίθηση. Δηλαδή ξέρεις ότι σου δόθηκε ένα πρόβλημα και εγώ το έφερα σε πέρας. Άρα μπορώ πλέον να το κάνω. Οπότε είναι μια διαδρομή αυτή που ανακαλύπτεις αυτό το πράγμα. Έτσι. Αυτό δεν είναι εύκολο να το αποκτήσεις, ας πούμε, μέσα στον επαγγελματικό χώρο. Εντάξει, πρέπει να το κάνεις και αυτό, αλλά αν κάποιος, δηλαδή αυτό θέλω να πω είναι ότι αν κάποιος το έχει μεράκι, αυτό είναι το βασικό, αν κάποιος το θέλει να ακολουθήσει έτσι αυτό το κομμάτι, να θυσιάσει κάποια πράγματα από τη ζωή του, γιατί και το διδακτορικό δεν είναι η πιο ευχάριστη διαδικασία στη ζωή. Παρόλα αυτά είναι από τις πιο δημιουργικές. Τα χρόνια του και σαν φοιτητής και σαν όταν κάνει κάποιος διδακτορικό ή μεταπτυχιακό είναι από τα πιο δημιουργικά χρόνια της ζωής του. Παράγει πολλά, το νιώθει, πολλά πράγματα. Αλλά ξαναλέω, είναι μια διαδικασία η οποία θέλει αφοσίωση, θέλει επιμονή, προσπάθεια, έχει αποτυχίες, αλλά το τέλος είναι αρκετά, νομίζω, έτσι ωραίο. Θα σε αφήσει με ένα πολύ θετικό συναίσθημα και πολύ αυτοπεποίθηση, ότι μπορείς πλέον να καταφέρεις να πατήσεις καλά, ρε παιδί μου, στα πόδια σου. Οπότε από το μετά, μην το σκέφτεται κάποιος μόνο ότι κάνεις διδακτορικό για να γίνεις καθηγητής στο πανεπιστήμιο. Καμία σχέση. Και εγώ καμία σχέση. Δηλαδή, δεν ούτε καν το σκεφτόμουν. Περισσότερο, δηλαδή, ακόμα και όταν τελείωσα το διδακτορικό, θα έλεγα ιδανικά να δουλέψω σε κάποιο ερευνητικό Ινστιτούτο. Απλά δεν μου δόθηκε ποτέ ευκαιρία, ακριβώς, τουλάχιστον στην Ελλάδα. Προέκυψε και αρκετά γρήγορα για μένα η θέση και εξελίχθηκα και πήγα στην Ξάνθη. Αλλά υπάρχουν πλέον αρκετοί οι οποίοι κάνουν το διδακτορικό και μετά το εκμεταλλεύονται ακόμη και στο επάγγελμά τους. Ο πρώτος μου διδάκτορας πλέον στην Ξάνθη δουλεύει στον ΑΔΜΙΕ τώρα, σε ερευνητικά προγράμματα. Η δεύτερη διδακτόρισα επίσης σε μια εταιρεία που δραστηριοποιείται με ερευνητικά προγράμματα. Ο τρίτος ήταν ήδη σε εταιρεία, ήταν κάπως, ας πούμε, λίγο industrial PhD. Αυτό που σας ανέφερα προηγουμένως, ο κύριος Χρυσοχός στα ελληνικά καλώδια, είναι ο διευθυντής του R&D στα καλώδια. Δεν τον ενδιαφέρει ιδιαίτερα η ακαδημαϊκή σταδιοδρομία από ό,τι συζητήσαμε στο πανεπιστήμιο. Είναι χαρούμενος με τη δουλειά του και κάνει έρευνα εκεί που είναι. Ή ακόμα και ένα σωρό άλλοι. Δηλαδή, αν μπείτε και στο site του εργαστηρίου των ΣΥΕ, τουλάχιστον για εμάς που ξέρω, για να σας πω, θα δείτε ένα σωρό ονόματα, εκ των οποίων έχουν κάνει διδακτορικό στο εργαστήριο ΣΥΕ γενικά και δεν είναι μόνο καθηγητές. Είναι πολλοί οι οποίοι είναι έξω στο επάγγελμα, σε οργανισμούς. Ναι, νομίζω ο μεγαλύτερος φόβος που έχουμε σαν φοιτητές με τα διδακτορικά είναι ότι τα φανταζόμαστε πολύ θεωρητικά. Αλλά τουλάχιστον το αντικείμενό μας δεν νομίζω ότι είναι τόσο θεωρητικά όσο φανταζόμαστε. Όχι, και θα σου πω κάτι. Με ίδια εμπειρία θα το ξεπεράσεις. Θα βρεις τον τρόπο και θα το ξεπεράσεις. Και θα σου πω, ας πούμε, ακόμα και αν δεν είναι κάτι τόσο δεν έχεις μάλλον τον εργαστηριακό εξοπλισμό, για να το πω. Εμείς είχαμε παλιά ένα πρόβλημα, ένα τέτοιο ζήτημα, όταν ήμουν μεταδιδάκτορας. Συνεργαζόμουν στο διδακτορικό με ένα συνονόματό μου, Παπαδόπουλος Παναγιώτης λέγεται, τον είναι καθηγητής στο Μάντσεστερ, και θέλαμε αυτά τα οποία είχαμε κάνει, τα μοντέλα, τέλος πάντων, και την ιδέα, να την εφαρμόσουμε κάπου πειραματικά και δεν τα είχαμε αυτά. Βρήκαμε, υπήρχαν προγράμματα, mobility project, και είχαμε πάει
είχαμε κάτσει ένα μήνα τότε την πρώτη φορά στο Πανεπιστήμιο του Strathclyde, στο εργαστήριο. Ένα μήνα το καλοκαίρι είχε πέσει αίμα και υδρότας. Δουλειά full. Πολύ δημιουργική επίσης περίοδος τότε. Βρήκαμε δηλαδή την οδό και το εφαρμόσαμε, ας πούμε, και την ιδέα μας και πειραματικά. Είναι αυτό που είπατε, θα βρεις τρόπους να ξεπεράσεις τα εμπόδια. Ακριβώς. Πολλές φορές ακόμα βλέπεις και ένα, πώς το λένε, διαδικαστικό. Ένα διαδικαστικό πρόβλημα. Θα βρεις δηλαδή ένα project, τέλος πάντων ένα funding, για να μπορέσεις να κάνεις 5 πράγματα. Για να μην το απολογώ, πάνω και από αυτήν τη συνεργασία που ξεκίνησε τότε, αυτή κρατάει μέχρι και σήμερα. Δηλαδή, έχουμε επισκεφτεί πολλές φορές, έχουμε αναπτύξει και εκεί πέρα μοντέλα και προχωράει αυτή τη συνεργασία. Κι άλλο networking επομένως. Σίγουρα. Αν εξαιρέσουμε όμως τις γνώσεις και τις τεχνικές δεξιότητες, ποιες είναι μερικές δεξιότητες που πιστεύετε ότι πρέπει να έχει οπωσδήποτε ένας ηλεκτρολόγος μηχανικός στον τομέα της ενέργειας που σήμερα βγαίνει στην αγορά εργασίας? Μιλάμε για τα soft skills, έτσι. Ναι. Εντάξει, προφανώς αυτά χρειάζονται και γι' αυτό είναι καλό κάποιος να συμμετέχει και σε τέτοιου είδους ομάδες, όπως το PES, για να τις αποκτήσεις. Δηλαδή, να παρουσιάσεις σε κάποιον, να συνεργαστείς, πολύ βασικό, να καταλαβαίνεις τον άλλον, να δουλεύεις σε ομάδα. Σε προηγούμενη κουβέντα που είχαμε κάνει, ειδικά στο εξωτερικό, πλέον και εδώ στην Ελλάδα, είπαμε, δουλεύεις σε ομάδα. Υπάρχουν παραδείγματα πραγματικά που πήγανε ερευνητές να δουλέψουν σε μεγάλες εταιρείες στο εξωτερικό, πολύ καλά μυαλά, τα οποία δεν μπορέσαν να συνεργαστούν με την ομάδα σε αρμονία και δεν συνεχίσανε. Ενώ άλλοι λιγότερο, εντός εισαγωγικών δεν φαίνεται, έτσι, λιγότερο με χαμηλότερο βαθμό, για να το πω καλύτερα, οι οποίοι ενταχθήκαν ομαλά μέσα σε μια ομάδα, στο group το οποίο δούλευε ερευνητικά, προχωρήσανε, τους δεχτήκανε κανονικά. Σας είχα πει και στο κόφι που είχαμε κάνει την κουβέντα, και εγώ όταν είχα περάσει από μια τέτοια συνέντευξη, η συνέντευξη είχε διαρκέσει μισή μέρα, κυριολεκτικά, και είχε διάφορα στάδια. Μέρος της συνέντευξης ήταν ακόμα και ο καφές που κάθισα και ήπια και το lunch το οποίο είχα μαζί με μέλη της εταιρείας που με είχαν καλέσει για να δουλέψω. Γιατί θέλανε να δουν πόσο επικοινωνιακός είσαι, πόσο συνεργατικός είσαι. Έτσι. Άμα είσαι κάποιος ιδιότροπος, αποφεύγει ο άλλος. Γιατί ξέρουν, ειδικά όταν πας σε μια ομάδα, η ομάδα θα προχωρήσει, σαν σύνολο θα προχωρήσει. Για να απαντήσω όμως και εντελώς στο ερώτημα, δηλαδή όλα αυτά τα soft skills τα οποία ακούτε, διαβάζετε, είναι πολύ χρήσιμα όλα από αυτά. Ειδικά τώρα για τον ηλεκτρολόγο μηχανικό, εγώ θα έλεγα, ειδικά για τον ενεργειακό, εγώ θα έλεγα λιγάκι να κοιτάξουμε περισσότερο και το θέμα των ψηφιακών εργαλείων. Νομίζω εκεί τουλάχιστον από τα δικά μου τα χρόνια βλέπω λίγο κάπως το φοβόμαστε λίγο οι ενεργειακοί. Και δεν εννοώ απαραίτητα τον προγραμματισμό. Σας έχω πει το να γράψεις σε MATLAB ή σε Python δεν το θεωρώ προγραμματισμός, είναι απλά υλοποίηση έναν αλγόριθμο. Αλλά ακόμα και άλλα εργαλεία, δηλαδή ένα εργαλείο προσομοίωσης στα emails που λέμε ή σε άλλα μαθήματα που κάνετε. Ακόμα και ένα απλό, πώς το λένε, φιλομετρητή, να ξέρεις να τον χρησιμοποιήσεις. Βλέπω ότι λίγο υπάρχει έτσι μια, πώς το λένε, μια μικρή φοβία, την οποία όμως πιστεύω σιγά σιγά την ξεπερνάμε. Στα χρόνια τα δικά μου ήταν λίγο πιο έντονο. Δηλαδή ο ενεργειακός, το παιδί μου, ξέρεις, δεν κάνει, ξέρω εγώ, δεν χρησιμοποιεί αυτά τα εργαλεία, κάπως έτσι. Όχι, τώρα σίγουρα από το τέταρτο έτος ξεκινήσαμε λίγο με τα project. Τώρα, ειδικά στο ένα του εξάμηνο, πέφτουμε πολύ Ναι, και προσομοιώσεις. Ναι. Κλείνοντας, δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι που δεν αναφέρθηκε. Όχι, νομίζω τα καλύψαμε. Εγώ να σας ευχαριστήσω που με καλέσατε. Είναι χαρά μου κάθε φορά που συναντιόμαστε έτσι και τα λέμε. Περνάω αρκετά καλά, μπορώ να πω. Και είναι χαρά μου να μπορώ να βοηθήσω και περιμένω και από εσάς και άλλες ιδέες και περισσότερα πράγματα, όχι προσωπικά, γενικά, από τους φοιτητές, γιατί το χρειαζόμαστε. Όπως λέγαμε και προηγουμένως, το πανεπιστήμιο είναι ένας οργανισμός που δεν είναι ούτε ξεχωριστά οι οντότητες να λειτουργούν από μόνες τους. Σε συνεργασία όλα μαζί. Δηλαδή, οι φοιτητές και οι καθηγητές, ακόμα και η διοίκηση, όλα αυτά πρέπει να είναι σε αρμονία μεταξύ τους, να συνεργάζονται για να μπορέσει να προχωρήσει το πανεπιστήμιο. Εξάλλου το πανεπιστήμιο πραγματικά αυτό είναι κατά βάση. Οι φοιτητές πρώτα και οι καθηγητές. Αυτοί οι δύο είναι που χαρακτηρίζουν ένα ίδρυμα. Θέλω να κάνω μια ερώτηση τελευταία πριν κλείσουμε το επεισόδιο αυτό. Θέλω να ρωτήσω πώς φαντάζεστε τα συστήματα ηλεκτρικής ενέργειας στην Ελλάδα
και στον υπόλοιπο κόσμο σε μερικά χρόνια, ας πούμε σε 10. Ναι, Και ποιος είναι ο ρόλος του ηλεκτρολόγου μηχανικού, δηλαδή εμάς μελλοντικά σε αυτά. οκ. Δεν έχω ιδέα. Να σου πω την αλήθεια. Χαριτολογώ λίγα. Καμιά φορά το σκέφτομαι και εγώ. Δηλαδή, λέω σε 20 κάτι χρόνια που θα πω στη σύνταξη, πώς θα είναι το μάθημα τότε. Πραγματικά δηλαδή, τι θα του λέω τότε. Δεν μπορώ να το φανταστώ. Προφανώς δεν μπορώ να το φανταστώ. Κοιτάξτε, θα έχουν ενταχθεί περισσότερα τεχνικές και τεχνολογίες και από τους άλλους τομείς, ειδικά από το τομέα ηλεκτρονικής. Δηλαδή, αυτή η ψηφιοποίηση που αναφέρουμε είναι μέρος της ενεργειακής μετάβασης, βασικός κλάδος. Θα έχει ενταχθεί πολύ περισσότερο η χρήση δεδομένων, επεξεργασία μεγάλων δεδομένων, όλα αυτά θα έχουν μπει πολύ περισσότερο. Έτσι. Η ενεργειακή μετάβαση είναι κάτι το οποίο θα χαρακτηρίσει και θα καθορίσει και την πορεία για τα επόμενα χρόνια και την εξέλιξη του επαγγέλματος εντός εισαγωγικών πάλι μόνο του ενεργειακού μηχανικού. Έτσι. Οπότε όλα αυτές οι τεχνολογίες, όλες οι επιστήμες οι οποίες περιπλέκονται θα εντάσσονται μάλλον σε αυτή την κατεύθυνση. Θα πρέπει δηλαδή και ένας μηχανικός να έχει αποκτήσει και κάποια άλλα skills και από άλλες κατευθύνσεις. Ακόμα και από ψυχολογία ενδεχομένως. Έτσι. Άρα η κατεύθυνση είναι καλή, αλλά πρέπει να έχουμε ένα σύνολο γνώσεων ουσιαστικά. Το τμήμα είναι εξαιρετικό και αυτή είναι το ωραίο και η δυσκολία του τμήματος. Σου δίνει μια πλειάδα από εργαλεία, ένα μεγάλο εύρος γνώσης, πολλούς τρόπους να μπορέσεις να αντιμετωπίσεις προβλήματα, να σε οριμάσουν και σαν επιστήμονα και σαν άνθρωπο, γιατί ο στόχος είναι να βγείτε όριμοι ακαδημαϊκοί πολίτες. Πολύ βασικό. Έτσι, οπότε περιλαμβάνει πολλά πράγματα. Αυτό όμως, επειδή ακριβώς είναι τόσο ευρύ, που το κάνει τόσο ωραίο και συναρπαστικό, καμιά φορά, ειδικά στα πρώτα έτη, σε χαώνει και λέει πού βρίσκομαι εδώ πέρα. Αλλά νομίζω προς το τέλος, που τα βλέπετε έτσι και αρχίζετε να τα βλέπετε και λίγο πιο από απόσταση, λοιπόν, βλέπετε και την ομορφιά του πράγματος. Και θα δείτε ακόμα περισσότερο όταν θα βγείτε και όλους και από το πανεπιστήμιο, όταν τελειώσετε δηλαδή σαν φοιτητές, θα το καταλάβετε ακόμα περισσότερο. Δηλαδή, πώς σας το alma mater που ξεκινήσαμε να λέμε. Ακριβώς, ναι. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που συμμετείχατε στο πρώτο επεισόδιο του PESTOK. Πριν δεν το αναφέραμε. Ναι, αλήθεια είναι, δεν το αναφέραμε πριν. ότι έτσι είναι το όνομα του podcast. Ελπίζουμε και σε ένα ακόμα επεισόδιο πιο συγκεκριμένο άλλη φορά. Κάπου εδώ να ευχαριστήσουμε και όλα τα μέλη της ομάδας που συμβάλλουν σε όλο αυτό το εγχείρημα, εκτός από τους παρουσιαστές, εμένα και τον Μιχάλη. Είναι ο Αλέξανδρος Ορολογάς και η Γιώτα Λάκα. Να πούμε όμως και ένα μεγάλο ευχαριστώ στη μονάδα ψηφιακής διακυβέρνησης του Απιθύτα για την παραχώρηση του χώρου, αλλά και συγκεκριμένα στον Βαγγέλη Χριστόπουλο για τη βοήθεια στον ήχο. Που γίνεται καταπληκτική δουλειά. Έχει γίνει αρκετά καλή δουλειά. Ελπίζουμε να σας αρέσει το περιεχόμενο. Πριν κλείσουμε όμως να αναφέρουμε κάποια event της ομάδας. Πρώτα απ' όλα σήμερα είναι το recruitment της ομάδας μας. Δυστυχώς το επεισόδιο δεν νομίζω να προλάβουν να τα ακούσει. Τώρα έρχονται, ναι. Αλλά ναι. Επίσης θα ανακοινωθεί σύντομα το Career Day που αναφέρθηκε και ο πρόεδρος στην αρχή, που διοργανώνει η ομάδα μας μαζί με την IEEE και την IAS τις ημερομηνίες 24 και 25 Νοεμβρίου. Θα γίνει live αναμετάδοση μιας παρουσίασης της PES Greece με θέμα τις δυσκολίες της απανθρακοποίησης στην Ισπανία και θα ανακοινωθούν και κάποιες εκδρομές στο σύντομο μέλλον, γι' αυτό μείνετε συντονισμένοι στα social media της ομάδας μας. Πριν να σας άρεσε το πρώτο επεισόδιο, αφήστε ένα σχόλιο για να μας πείτε τι θέματα σας απασχολούν και ποιους θα θέλατε να ακούσετε στα επόμενα επεισόδια. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλή συνέχεια σε όλους.